Για τις κορίτσες σήμερα θα κάνω επιτέλους ένα βίντεο της προκοπής. Γιατί έχω να κάνω νομίζω ένα μήνα. Και επειδή κάποια κορίτσια μου ζήτησαν να το κάνω, είναι τι έχω στη τσάντα μου, what's in my bag, what's in my purse, οτιδήποτε σας βολεύει μπορείτε να το πείτε. Οτιδήποτε μπορείτε να το πείτε. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η τσάντα μου, είναι αξιολάτευση, την αγαπώ πάρα πολύ. Την είχα πάρει πέρσι από τα Μάρτιο, κάπως έτσι, δεν ξέρω και πώς να το πω. Είναι από εδώ, αν κάποιος το γνωρίζει μπορεί να πάει, αν υπάρχει αυτή η τσάντα. Είναι πάρα πολύ ωραία, με κορδόνια εδώ πέρα, θα κρέμονται. Μ' αρέσει το χρώμα της, είναι κίτρινο. Την παίρνω μαζί μου στο σχολείο, βάζω μέσα. Όχι, βασικά δεν την έχω εντελώς για το σχολείο, την έχω και για έξω να δίνω με τις φίλες μου, αλλά την παίρνω μαζί μου παντού, δεν την αποχωρίζουμε ποτέ και είναι ένα οτιδήποτε άλλο πράγμα. Δεν ξέρω γιατί υπάρχει. Έχω εκατομμύριες τσάντες, αλλά αυτή μου αρέσει πάρα πολύ. Επειδή όμως μου τελειώσει η μπαταρία από το κινητό, θα κάνω γρήγορα. Θα αρχίσουμε από τις εξωτερικές τσέπες. Λοιπόν, έχω το τσίκι για το κινητό μου. Είναι ροζ και πάνω γραφιλάκι. Είναι από τη Σίδια. Έχω 2 στυλούς και ένα μαρκαδοράκι. Από το σχολείο φυσικά πέρα το έχω, θα βάζω και γρήγορα μέσα. Σήμερα τελειώνω. Μετά από εδώ πέρα έχω ένα γλυκό πιουγκάκι κοκαλάκι φυσικά. Το παίρνω μαζί μου στο σχολείο. Ένα έχω πάντα μαζί μου και ένα τσαχάκι μαζί. Πάμε στις εσωτερικές τσέπες. Ας αρχίσουμε. Έχω στη μικρή τσέπη εδώ. Έχω ένα μικρό, πολύ μικρό παστελάκι. Είναι, λέγεται σαγίνι. Και το έχω πάρει από τη Χαλκιδική και δεν το έχω ανοίξει ακόμα και νομίζω πως είναι για πέταμα. Μετά έχω μέσα το φορτιστή για το κινητό μου. Από εδώ. Θα πάμε στην άλλη τσέπη. Έχω τα ακουστικά μου και τσιτάνω με τα καλλιτικά μου. Και δεν έχω καλλιτικά, το είναι μικρή, είναι 14 χρόνια και όπως έχω το δίνεις και ξανά, δεν μου αρέσει να μάθω. Και έχω 1000 πράγματα. Είναι αυτά εδώ πέρα, αυτά αξεσοράις και θα αρχίσω. Έτσι είναι καφέ. Έχω μια κρέμα Tropical Realiza. Είναι με καρύδι. Και το έχω πάρει από το Hobby Center. Βασικά το έχω πάρει, λένε τώρα. Όταν παιδί μου, κάθε φορά που φεύγει στο Hobby Center σου δίνει δώρο στυλούς. Π.χ. εγώ έχω να στείλω εδώ πέρα στο Hobby Center. Και φακελάκι και οτιδήποτε. Γιατί μου πάρω σαν δώρο. Έχω μια κρέμα για το βράδυ. Τώρα είναι βράδυ, είναι νομίζω 8.30. Εδώ αυτή τη μαύρη τη Clinique. Δηλαδή και τώρα μπορώ να τη βάλω. Όμως δεν την φρέσκει. Βασικά σε όλο το πρόσωπο το αλήθεις και στο είναι. Αυτή η κρέμα είναι εξαιρετικά εκλεγμένη και την έχω πάρει από το Λονδίνο. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, στη Σουηδία, Λονδίνο, Παρίσι, ό,τι θέλει. Έχω μια μικρή κολόνια. Know how. Μικρή. Ingilizi. Μετά έχω αυτό το Glamour Lip Gloss. Δεν ξέρω. Δεν πολλές και έχω. Μετά έχω αυτό το Molière Lip και βγαίνει σε αυτό το χρώμα. Και μαζί με το ροζ γίνεται τέλειο. Αυτό εδώ. Είναι το pink, είναι το red pink. Είναι τέλειο χρώμα και το συνιστώ. Μετά έχω ένα λιποζάν από το φαρμακείο. Για ψημούρο. Δεν είναι τέλειο. Έχω ένα concealer.
το οποίο είναι το νούμερο 4 medium, αν φαίνεται καλά φυσικά. Και έχω και κάποιες σκιές, τις οποίες δεν συνέχισα γιατί είναι κατά. Είναι αυτό το σηκάκι. Απλό, ωραίο και μ' αρέσει. Αυτά έχω από γενικά, γιατί ακόμα δεν χρειάζεται να βάσουμε. Έπειτα, στην άλλη τσέπη έχω το περιοδικό Super Κατερίνα του Ιανουαρίου με την σάλια. Τα πάντα λέμε, πολύ χρήσιμα. Και επειδή είμαι φαν του Justin Bieber, και το One Direction έχει τσαπίσει του Justin Bieber. Και αυτό το λέω. Έπειτα έχω την ατζέντα μου, η οποία είναι και αυτή από το Hot Center. Πολύ ωραία. Και ωραίο σώμα. Έπειτα έχω το πορτοφόλι μου από τα Axel. Είναι ωραίο. Όπως δείτε εδώ πάνω στο σχήμα, είναι αυτό το θέμα υπάρχει. Και πάνω στο σχήμα, προσέξτε, έχει φύλλα. Έχω μέσα κάρτες, αυτή είναι η προσωπική μου. Έχω κάρτα στην τηλεόραση μου, μεταξύ πάλι. Γιατί δεν είναι κανείς εδώ πέρα. Έχω το μαθητικό εισιτήριο. Αλλά επειδή τα μου μόνο κάνω γιατί τα είναι προσωπικά, έχω εδώ κάποιες διάφορες κάρτες από χώρους, από μακιγιάζ και εδώ κάρτες. Και έχω εδώ πέρα, η οποία είναι στα μεγάλα media. Και μ' αρέσει. Εδώ πέρα έχω το μικρούλι αδερφούλι μου. Το έχω πάντα μαζί μου, γιατί την έχω πάρα πολύ. Αυτό. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, το 24 εδώ, πάλι το κινητό κάνει. Λοιπόν, γρήγορα. Το έχω πάρει 24 ευρώ πέρσι τα Χριστούγεννα. Από 50. Και τέλος, το μικρό μου τσιπάκι έχω αυτό. Δεν πήρε τι είναι αυτό το πράγμα. Είναι ένα μικρό τσιπάκι το οποίο βάζεις μέσα τα αξεσουάρ. Έχω αυτό τα δύο και ένα γλυκό μουσάκι. Αυτή ήταν η τσάντα μου, δεν έχω πολλά πράγματα και μ' αρέσει όλο αυτό. Όμως, είναι και τα γυαλιά μου μέσα, ήταν τα γυαλιά μου μέσα, ενώ δεν είναι άλλο. Είναι μέσα, είναι αυτά, μαύρα μπροστά, κόκκινα εδώ. Και δεν μου πάνε καθόλου. Τώρα μου πάνε, εσείς ξέρετε. Έχω δει εδώ και μέσα πάρα πολύ. Η φυσκούλα του είναι αυτή. Αυτά. Αλλά τώρα θα πω ότι δεν θα σας αφήσω καθόλου χωρίς βίντεο. Κάθε μέρα βίντεο θα σας έχω. Θα βάλω και κάθε μέρα βίντεο. Και σκέφτηκα να κάνω και τα αγαπημένα Ιανουαρίου. Αλλά στο επόμενο μου βίντεο, αλλά δεν είμαι σίγουρη καθόλου. Οπότε τα λέμε στο επόμενο μου βίντεο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου μέχρι στιγμής. Γεια σας!